Πολλές φορές όταν θέλουμε να πάρουμε μία απόφαση, ζητάμε τη γνώμη των ανθρώπων που είναι γύρω μας. Χωρίς να το καταλάβουμε, ελέγχουν το μέλλον της ζωής μας. Αλήθεια όμως, δίνουν γνώμη και τη λύση. Σου δίνουν τη λύση για να μπορείς να κάνεις ταξίδια που θα ήθελες. Δίνουν τη λύση για να μπορείς να έχεις ποιοτικό χρόνο με την οικογένειά σου. Δίνουν τη λύση για να μπορείς να προσφέρεις το καλύτερο στα παιδιά σου. Να μπορείς να δημιουργήσεις εισόδημα. Να νιώθεις χαρά από την καθημερινότητά σου. Να μπορείς να ζεις συνθήκες που εσύ θα ήθελες, να οδηγείς ένα ασφαλές αυτοκίνητο και να επιβραβεύεσαι συνεχώς. Αν δεν δίνουν τη λύση, αλλά μόνο τη γνώμη, τότε ίσως θα πρέπει να δεις λίγο καλύτερα τα πράγματα. Να βρεις τον τρόπο που εκεί που δίνεται η λύση και να αποκτήσεις μόνο σου τη γνώμη. Αυτό με βοήθησε πριν από 18 χρόνια και το λειτουργώ ακόμα και σήμερα στο δικό μου επαγγελματικό χώρο. Καλημέρα, καλή συνέχεια. Μη μένεις άπραγος στη ζωή σου. Δεν είναι η ταινία που παρατηρείς την ταινία, είναι η δική σου ζωή.